Είμαι ο εκπρόσωπος του Μπουζίλη. Είμαι ο εκπρόσωπος του πολιτιστικού συλλόγου Αγρολίμνης, Πάκελας Παόλος. Εγώ να πω ότι αυτή είναι η ομάδα μου. Νομίζω πως έχω πάει σε κάτι φασαρίες τώρα κάτω στην Ομόνια. Έχουν πάει πολύ καλά. Μπορώ να πω ότι το παιχνίδι εδώ πέρα με τα ξεχωριστά μαλλιά, νομίζω ότι ήταν πολύ καλό. Θέλω να σας πω τίποτα. Ένα χειροκρότημα! Ένα χειροκρότημα! Ευχαριστώ αυτά τα γυαλιά. Είναι μεγάλης αξίας. Θα πρόκειται στον αρχηγό του συνδέσμου. Θα πάω στον αρχηγό του συνδέσμου. Είναι πολύ συγκεκριμένος. Έτσι πρέπει να είναι. Βάζω αυτά τα γυαλιά, νομίζω ότι θα προσέχεις. Ότι θα είσαι ο δεύτερος εκπρόσωπος του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγρολίμνης Πάκελας Παόλος. Μπορείς να καθίσεις από εδώ. Παιδιά, σήμερα είναι Τρίτη, αύριο Πέμπτη. Την Πέμπτη στις 7 η ώρα. Καλέσαμε το έχουμε κλείσει. Ναι, εδώ έχουμε σκέφτεσαι τώρα. Την Πέμπτη θα κατεβούμε. Για να χαιρετήσω τώρα από το Πέτρο. Έχουμε αγώνα ΠΑΟΚ και νομίζω πως δώσαμε παρουσία στη δική μας κάτω στο Παπαγιαρχείο, νομίζω ότι δώσαμε φυσικία για τους αεξίδες. Θέλω να είμαστε μια καλή ομάδα. Θέλω να πάμε μαζί σε φασαρίες, μαζί σε εκδοχές, μαζί στα πάντα. Να είμαστε όλοι μαζί τα αδέρφια που είναι μια καρδιά. Ξέρετε τώρα πώς μιλάω. Μια βαθιά όλοι. Μπράβο. Παράτης ανακοινώνω ότι σήμερα στις 25 Αυγούστου 2033 ανακοινώνω ότι ο αρχηγός μας κάνει πολύ περήφανος τιμώντας μας με ένα ψευμό στην μια φασαρία. Τώρα δόξα κάτι εδώ πέρα πάνω στο... Κύριε, υπάρχει εκπρόσωπε. Δεύτερο εκπρόσωπε. Εκπρόσωπε, μήπως είσαι όλοι πέρασες, γιατί σε βλέπω κόκκινο να μαλλιάς σου. Γιατί έχεις πάρα πολύ κόκκινο. Τι είναι, σε βάλουμε τίποτα προσμετικό, τίποτα σαν πέντε. Μην τραβάς αυτό. Δεν πιστεύω να πούμε ένα, δεν θέλω, γιατί έδωξα τώρα μια σφαλιά. Γιατί δεν θέλω να το κάνεις. Πρέπει μια νομίνη γροθιά είμαστε, γιατί τώρα να χάλαμε τις κάνεις. Φίλε, ηρέμησε. Ξέρετε, εγώ είμαι... Μας έχει τους καμεραμάν και τους μοντάζουν που ξέρω εγώ. Εντάξει, είπαμε να πούμε εδώ πέρα. Πέρασε μια συγκεκριμένη γροθιά. Πέρασε και πέρασε. Περάστε έξω και εσείς. Θα πάω τα σπινά... Και άμα πάει καλά, θα σας πω σπινά. Περάστε έξω τώρα, άιντε. Θα σας πει δεν θα εξώτη. Άκουσε να μην πει ό,τι κατευθείαν. Τολμώ να πω ότι την Πέμπτη αν πάμε καλά στη φασαρία, κάτω στην Ομόνια. Αν πάμε καλά κάτω στην Ομόνια, μετά την Ομόνια έχουμε και μας βοήθεια αν θέλουμε να πάμε κοντά στους Αριανούς, επειδή είμαστε από την ίδια αδέρφια. Είμαστε αδέρφια, είμαστε από την ίδια πόλη. Αδέρφια, αλήτες, πουλιά. Θέλω να είμαστε όλοι ενωμένοι μαζί. Όπου πάμε, να είμαστε μαζί. Άντε, αρχίτε λίγο. Εμείς πελώνουμε πάνω από όλα φίδια. Πού τα δρόμους. Εντάξει. Πώς φάω το ξύλο. Δεν θέλω. Κουβά
Βάγες τα δω, θα με σκοτώνετε πάνω απ' όλα σας. Θέλω να σκοτώνετε τα ζώα. Και κανόνισα που είναι εβδομάδα να πάρουμε τις καναπέτες εξαγωγάκια γιατί δεν γίνεται βενζίνη. Ούτε λάδι, ούτε τίποτα σχέδια. Μόνο νερό το πατήσουμε που πέρα στη θάλασσα και μετά στο λιβάδι. Και μετά στο λιβάδι να πούμε βάρα στα μάτια να πούμε τσαλάκους όλα στα φαΐνα, στο χόρτ. Λοιπόν, και συνεχίζομαι. Κάτσε. Συνεχίζομαι. Τι να μου συνεχίζομαι. Αυτό είναι πάω. Άλλες ρε αρχίδια συνεχίζουμε. Δεν λες συνεχίζουμε. Τι είμαστε εκκλησία είμαστε. Δυο μαθοφόντρες και συνεχίζεις το τώρα. Συνεχίζομαι που σε κάνεις ότι ο αρχηγός μας ανακοινώνει. Πάρε το λόγο και πίσω. Είμαστε δεν αρχηγός ή μας μιλάει. Όχι, έχει δίκιο ο κύριος εδώ. Παρασκέ, όντως. Έχει δίκιο ο κύριος εδώ. Σύμφωνα λόγια που Έχει δίκιο ο κύριος εδώ πέρα. Εσύ τώρα γιατί βρεις το λόγο, σου έδωσε κανένας το λόγο. Δεν μου έδωσε κανένας το λόγο, αλλά το δίκιο να λέγεται. Το δίκιο πρέπει να λέγεται από τον αρχηγό και όπως είναι το μαλάκι. Θα πάω να καμπηθείς. Στο λάκι να μην μιλάς. Α, είναι κανένας και μην μιλάς. Συνεχίζω. Λοιπόν, να δούμε τον αρχηγό να μην πελετώ γιατί είναι η πελετώ που μας έρχεται και δεν θέλω να μιλήσω. Κατάλαβες τι είπε. Αρχηγέ. Κατάλαβες τι είπε. Νομίζω, κοιτάξτε, εντόπισα τώρα ότι αυτή η σειρά η ακρογωνία νομίζω πως μιλάει πολύ. Εδώ είμαι στο παρακολουθώ γιατί δεν μιλάει. Θέλω να ακούσαμε τις γόνες δικές σας, ακούσαμε τη φίλη μας του Ζεύς, ακούσαμε τον Λεωνάρντο, ακούσαμε τον Νταβίντσι. Και δεν μιλάτε. Εδώ ακούσατε... Δεν είστε τόσο δηλαδή οργανωμένοι. Εδώ ακούσατε εμένα. Το μαλάκι να πει. Θέλω να ακούμε εδώ πέρα... Τις μαλάκες. Θέλω να πάρεις το λόγο να πεις εσύ κάτι τι έγινε. Κάμερα πάντα και δεν μιλάει, δεν λέει τίποτα. Άστα λίγο που φως. Γιατί παιδιά δεν είναι εσύ γιατί δεν βάζω βάζω το τίποτα. Σου δίνω τον λόγο. Αυτά εξωτερικά. Εξωτερικά από πάντα να μιλήσουμε για την κοινό μας και η εταιρεία του πέντιμο. Θέλω να σου λόγω τώρα εδώ πέρα στο φάνο. Πες, τι έχεις να πεις για τη συγκέντρωση εδώ πέρα, πώς έγινε ο σύνδεσμος, πώς σ' άρεσε, πώς έγινε. Ναι, πολύ ωραία. Σ' αρέσει έτσι που πάμε κάτω στην Ομόνη, κάτω στην Λαμία, κάτω στον Βόλο, σ' αρέσει. Σ' αρέσει. Πολύ ωραία. Θα πάρουμε το Λίνι από τον Ζιώνα. Ρες. Έλα. Εκπρόσωπε δεύτερο. Το επαναφέρω. Έλα, θα κάνουμε. Έλα, σε έλα δεις. Έλα, μισό λεπτό, Ρες. Τώρα είναι το πρόβλημα. Θα κάνουμε ένα καλύτερο. Νομίζω πως αυτό είναι το καλύτερο ότι πρέπει. Θα κάνουμε ένα hip hop, το βουλιάζω. Θα κάνουμε και hip hop. Να τελειώσει η δεν πήρες το μεγάλο έβγημα. Το μεγάλο έβγημα. Και τι το τέτοιο έκανα. Κλείς την πόρτα, άστα να πάει τουαλέτα. Εντάξει, αυτός ήταν ο λόγος που ήθελα να πω. Ευχαριστώ τα παιδιά, στα αδέρφια. Να κλείσεις την κάμερα σου παρακαλώ.